Πάρα πολύ αδυνάτησα. Κόπηκε η όρεξή μου. Επί 3 μήνες, 3,5 λούσα με 3 κουταλιές γάλα την ημέρα, 3 κουταλιές της σούπας. Μια κατσίκα με έσωσε. Αλλά με όλη αυτή την κακουσία έμεινα πετσί και κόκαλα. Δεν ήξερα αν υπάρχει ημέρα ή νύχτα. Διαρκώς έτσι δεν καταλάβαινα αν κοιμάμαι κιόλας. Μήνες ολόκληρους. Και ζούσα με την αναμονή της αναχωρήσεως. Και τώρα θα φύγω, και τώρα θα φύγω. Και σας το έχω πει ότι τότε δεν ήθελα, μάλλον ντρεπόμουν να βάλω στο νου μου τα αέρια τελώνια, την κόλαση και όλα αυτά. Δεν ήθελα να φύγω με την κόλαση μέσα στο νου μου. Σκεπτόμουν έτσι, αισθανόμουν ότι όλα την ώρα θα φύγω και αισθανόμουν μια χαρά και δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Αλλά ένα σπουδαίο όμως μέσα σε όλη αυτή μου την κατάσταση παρουσιάστηκε ένα πράγμα πολύ σπουδαίο. Πολλές φορές που μου ερχότανε μια δυναμία ότι να τώρα θα ξεψυχήσω, έβλεπα ένα άστρο πάνω στον ουρανό που ήταν πάρα πολύ ωραίο. Είχε κάτι ακτίνες, κάτι, μια γλυκύτητα. Όταν το έβλεπα το καμάρωνα πάρα πολύ. Και αυτό το άστρο με παρηγορούσε. Πολύ με παρηγορούσε και με γέμιζε χαρά και ενθυμόμουν έτσι, αισθανόμουν τη φυγή μου και ήθελα έτσι, επιθυμούσα τρόποντινά να φύγω και νόμιζα ότι θα πάω εκεί σε αυτό το άστρο. Όμως παρόλο που είμαι πολύ αμαρτωλός, δεν σκεπτόμουν τις αμαρτίες μου. Τις έχω πει και ο Θεός να με συγχωρέσει, αλλά δεν ήθελα να έχω στη σκέψη μου το σατανά, τα αέρια τελώνια, την κόλαση. Δεν ήθελα να τα έχω. Ντρεπόμουν. Θα πεις τι ντρεπόσουνα? Ένα τόσα χρόνια καλόγυρο μες στην έρημο με λαχτάρες και αγάπες στον Χριστό, βέβαια και με παρεκτροπές αμαρτιών ανακατεμένα. Και έλεγα, μου έλεγε ο λογισμός ότι εάν πας εκεί πάνω στον ουρανό και σου πει ο Θεός, τι θέλεις εσύ εδώ? Σκεπτόμουν να πω, Κύριε, ό,τι θέλει η αγάπη σου, όπου θέλει η αγάπη σου βάλε με. Η αγάπη σου, παραδίδομαι στην αγάπη σου, ό,τι θέλει η αγάπη σου. Και το είχα αυτό και είχα εκείνο που σας έχω πει. Είδα σώτερ ότι άλλος ως εγώ ουκ πτεσέσει, ουδέ έπραξε τας πράξεις ας εγώ κατεργασάμι, αλλά τούτο πάλιν είδα ως ου μέγεθος πτεσμάτων, ου χαμάρτημάτων πλήθος υπερβαίνει του Θεού μου την πολλήν μακροθυμία
και φιλανθρωπία άκραν. Αυτό δε όταν με ερχόταν να πεθάνω αισθανόμουν αυτό το πράγμα, ότι θα φύγω. Το έλεγα, το ξανάλεγα, ας ήμουν αδύνατος. Διαρκώς το έλεγα με λαχτάρα, για να φύγω με αυτούς τους λογισμούς. Σκεφτείτε τι γινότανε. Αλλά αυτό που σας λέω το έλεγα. Όταν πάθαινα έτσι μια αδυναμία έτσι, να, ότι θα φύγω, τόσο. Άρχισα και έλεγα μες στο νου μου, δεν κουραζόμουν να το επαναλαμβάνω, αναμένοντας να βγει η ψυχή μου. Όταν αισθανόμουν αυτό, ερχόταν και το άστρο από εκεί πάνω. Αυτό το άστρο δεν ήταν, τι να σας πω, δεν μπορώ να είμαι ζωγράφος να το ζωγραφίσω. Τη γλυκύτητα, είχε ένα χρώμα μαρινέ, ανοιχτό, όπως είναι κάτι διαμάντια έτσι ωραία, μαρινέ. Και μάλιστα αυτά, εάν τα βάλεις έτσι στον ήλιο ή σε φως, πετούνε κάτι γλυκές αντάβιες. Και όταν ερχότανε, αναπτερούτο η ψυχή μου και έλεγα, ήρθε το άστρο μου. Μέσα στο χάος το έβλεπα. Δεν μπορούσα όμως να το εξηγήσω αυτό το άστρο. Μόνο λογισμούς έτσι αισθανόμουν που είχα, ότι σαν να με τραβούσε αυτό το άστρο, σαν να ήταν να πάω σε αυτό όταν έφευγα από εδώ. Και όταν ερχότανε αυτό, αισθανόμουν χαρά, ήρθε το άστρο μου, λαμπρό,